5 βασικά αξεσουάρ για την κουζίνα σας. Είμαι ο Νίκος και βρίσκομαι στη Moble στον Άλυμο. Κάδος απορριμμάτων. Πλαστικός. Είτε ο κλασικός κυλινδρικός που ανοίγει με το πορτάκι, είτε ο ορθογώνιος σειρώμενος που ανοίγει χειροκίνητα αφού ανοίξουμε πρώτα το πορτάκι. Ξέρω, 2 κινήσεις είναι πολλές, αλλά νομίζω είναι πιο πρακτικό. Κουταλοθήκη. Πλαστική κουταλοθήκη σε γκρι, ανθρακή ή λευκή απόχρωση. Αναγκαίο. Πολύ πρακτικό, εύκολο στο καθάρισμα και πολύ οικονομικό. Αν χρειάζεται δεύτερη ή τρίτη θήκη για κάποιο λόγο, το προσθέτουμε εύκολα. Πιατοθήκη. Δεν γίνεται χωρίς την κλασική πιατοθήκη. Πολλές φορές βάζουμε τα πιάτα σε στίβες, αλλά για την καθημερινότητα δεν υπάρχει κάτι πιο πρακτικό από αυτό. Σίγουρα υπάρχουν διάφορες ποιότητες και επιλογές, εδώ βλέπουμε το πιο βασικό μοντέλο. Υδροσυλλέκτης. Μεταλλική επένδυση στο ερμάριο του νεροχύτη. Προστατεύει από υγρασίες και χτυπήματα το εσωτερικό του ερμαρίου και το συγκεκριμένο είναι από αλουμίνιο. Υπάρχουν και εδώ εναλλακτικές επιλογές. Το αλουμινένιο θεωρείται πιο premium από κάποια άλλα. Και τέλος, soft close. Φρένα σε πορτάκια και συρτάρια. Δεν αποτελεί πλέον επιλογή, είναι υποχρεωτικό. Στα ανοιγόμενα ερμάρια χρησιμοποιούμε αποκλειστικά της εταιρείας Bloom, ενώ στα συρτάρια έχουμε και άλλες επιλογές. Πάντα μεταλλικά, με soft close και αντοχή από 30 κιλά και πάνω. Θα ακολουθήσει και δεύτερο μέρος με 5 ακόμη αναβαθμίσεις της κουζίνας σας.